μας ως ιεράν παρακαταθήκη. Ήταν η επιτάς. Αδελφοί Κύπροι, από τα βάθη των αιώνων μας ατενίζουν εκείνοι ότι ελάμπριναν την ελληνική ιστορία για να διατηρήσουν την ελευθερία του. Οι Μαραθωνομάχοι, οι Σαλαμινομάχοι, οι 300 τη Λεωνίδα και οι νεότεροι του Αλβανικού έπους. Μας ατενίζουν οι αγωνιστές του 21, οι οποίοι και μας επίδαξαν ότι απελευθέρωση από το τσιγό του δυνάστου αποκτάται πάντοτε με το αίμα. Μας ατενίζει ακόμη σύμπας ο ελληνισμός, ο οποίος και μας παρακολουθεί με αγωνία αλλά και με εθνική υπερηφάνεια. Ας απαντήσουμε με έργα ότι θα γίνουμε πολλών κάνονες τούτων. Είναι καιρός να δείξουμε στον κόσμο ότι εάν η διεθνής διπλωματία είναι άλικος και εμπολής άναμνος, η κυπριακή ψυχή είναι γενναία. Εάν οι δυνάστες μας δεν θέλουν να αποδώσουν την ελευθερία μας, μπορούμε να την διεκδικήσουμε με τα ίδια μας τα χέρια και με το αίμα μας. Ας δείξουμε στον κόσμο ακόμη μια φορά ότι και του σημερινού Έλληνος ο τράχυλος ζυγός δεν υπομένει. Ο αγών θα είναι σκληρός. Ο δυνάστης διαθέτει τα μέσα και τον αριθμό. Εμείς διαθέτουμε την ψυχή. Έχουμε και το δίκαιο με το μέρος μας, γι' αυτό και θα νικήσουμε. Διεθνοί διπλωμάτε, ατενίσατε το έργο σας. Είναι έσχος εν 20ο αιώνι οι λαοί να δικίνουν το αίμα των για να αποκτήσουν την ελευθερία του. Το θείον αυτό δώρο για το οποίο και εμείς επολεμήσαμε παρά το πλευρό των λαών σας και για το οποίο σεις τουλάχιστον διατείνεστε ότι επολεμήσατε εναντίον του ναζισμού και του φασισμού. Έλληνες, όπου και αν βρίσκεστε, ακούσατε τη φωνή μας. Εμπρός, όλοι μαζί για την ελευθερία της Κύπρου μας. ΕΟΚΑ, ο αρχηγός διενής.